Ξεκινάμε. Να πω 3 σοφά. Ναι. Δικά μου. Άμα θέλετε, λέω και 2 που τα διάβασα. Ναι. Για να μην λένε ότι Ναι. δεν πιστεύει ο κόσμος ότι είναι μόνο δικά μου. Ναι. Να πω ένα πρώτο. Ναι. Να πω ένα σοφό. Τα σοφά λόγια πες, τα σοφά λόγια. Να πω ένα σοφό δικό μου. Α, το πεις, ναι, άντε. Λοιπόν, λόγω και τα πανεγύρια που είναι καλά έργα, γι' αυτό πρώτα θα πω για τα καλά έργα. Ναι. Τα καλά έργα, τα καλά παραδείγματα και τα σοφά λόγια πάντα φέρνουν ειρήνη με θετική πίεση και αρνητική. Ναι. Έτσι, ήδη μπαίνει σε λειτουργία κάποιος μηχανισμός και αρχίζει να κάνει μαθήματα πριν είναι τα μαθήματα. Ναι. Τέλος αυτό, το πρώτο. Το πρώτο, δεύτερο. Θα ήθελα να πω για την παράνομη τέχνη και την νόμιμη τέχνη, θα πω πρώτα για τα ανεπόφευκτα ψέματα. Ναι. Θα πω ένα σοφό, το δεύτερο, για τα ανεπόφευκτα ψέματα. Ναι. 2 λέξεις σαν πρόλογος για τα ανεπόφευκτα ψέματα. πρόλογο ρε πες το. Από ανεπόφευκτα ψέματα και έμπορα θέληση μπορεί να γίνει άνεργο. Εδώ και τα αποτελέσματα. Ναι. Αυτό ήταν σαν πρόλογο. Ναι. Τα θέματα στο ώμο για τα ανεπόφευκτα ψέματα. Τι ψέμα, τι πέρνημα. Το ψέμα και το πέρνημα είναι 2 αδερφάκια δίλημα, κολλημένα με 2 πόδια, το ένα περνάει τα 2 στα σκυλάκια και ένα κατάκι. Για να αφήνει αυτό το σκυλάκι και το κατάκι να κατέβει μέσα στα πόδια του, για να δουν πώς θα κάνει το σκυλάκι και το κατάκι. Πίτος ποτός ή με το γιος. Γιατρέ, μια ερώτηση. Περίμενε να ρωτήσω κάτι. Φύγετε από το φως, Μια ερώτηση να κάνω μόνο αυτή. Είσαι για σκότωμα ή όχι? Είσαι για σκότωμα ή όχι? Αφού έλεγες ότι είσαι για σκότωμα. Θανάσης, φύγε. Το φως φύγε. Αυτό που είπα τώρα, το σκυλάκι και το κατάκι όλοι περνιόμαστε. Θα πω και το τρίτο. Ναι. Και κλείνεις με τον τρίτο. Για την παράνομη τέχνη και την νόμιμη τέχνη. Ναι. Η παράνομη τέχνη είναι το κλειδί κάποιου μηχανισμού. Η παράνομη τέχνη είναι το κλειδί κάποιου μηχανισμού που είναι σε λειτουργία και αρχίζει να κάνει μαθήματα πριν με τα μαθήματα. Ναι. Και η νόμιμη τέχνη είναι άλλο ένα κλειδί κάποιου μηχανισμού που είναι σε λειτουργία και αρχίζει να κάνει μαθήματα πριν με τα μαθήματα. Μετά Ωραία. τα μαθήματα. Τέλος, θα πω και 2 που τα διάβασα. Περίμενε. Για να μην πιστεύω. Πόση ώρα θα πάρουν? Θα πω όχι λίγο. Λίγο, άντε γρήγορα. Για τα δάνεια. Ναι. Το πρώτο λέει πάρε δάνειο και γίνει δούλος. Και το δεύτερο το δανείζεσαι είναι αυτή η δουλεία. Ωραίος. Σε ευχαριστώ πολύ. Είσαι καλός άνθρωπος. Δεν ξέρω, για σένα μπορεί. Εγώ για σένα μπορεί. Ωραία. Έλα, δώσε και μία ευχή. Ναι. Για όλη την Ευρωβαλτά. Αυτά είναι για όλη την Ευρωβαλτά. Τα λέω. Ναι. Είναι και προβλέψεις και προληπτικά τα ονομάτια. Δηλαδή είσαι προφήτης. Ναι, ήσουν έτσι. Είσαι προφήτης. Πώς θα σου λέει ένας γιατρός ή ένας γονιός, αυτό θα κάνει. Ωραία, κλείνουμε. Το κάνεις, τώρα κάνε το πείραμά σου, αν δεν πάνε πάλι. Ωραία, είσαι ωραίος. Άιντε, γεια.